Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται και με τα ελληνοτουρκικά, καθότι όπως σας είπαμε τη Δευτέρα είναι η συνάντηση Μητσοτάκη-Ερντογάν στην Άγκυρα, και να δούμε και τις εξελίξεις και στην Γάζα που δεν είναι ραγδαίες. Πάμε να συναντήσουμε λοιπόν τον στρατιωτικό αναλυτή και συγγραφέα, τον κύριο Σάββα Καλεντερίδη. Κύριε Καλεντερίδη, καλό μεσημέρι και χρόνια πολλά. Καλό μεσημέρι, χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Καλό μεσημέρι, χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Αληθώς. Να ξεκινήσω σας παρακαλώ, γιατί είχαμε μία δήλωση λίγο πριν, δεν ξέρω αν έχετε προλάβει να την ακούσετε, όπου του κυρίου Μητσοτάκη, που ήταν συνάντησή του με την πρόεδρο της Δημοκρατίας, ότι θα θέσει τη Δευτέρα το θέμα της μονής της χώρας, που την μετέτρεψε λίγες ημέρες πριν τη συνάντηση ο κύριος Ερντογάν σε τζαμί. Θα έλεγα ότι δεν είναι άξια σχολιασμού αυτή η δήλωση, δεδομένου ότι εκεί υπάρχει ένα προεδρικό διάταγμα, το οποίο υπογράφηκε εδώ και 2 χρόνια σχεδόν. Είναι μια ηλυμένη απόφαση. Για ποιο λόγο να το θέσει, για να πετύχει τι? Αυτά γίνονται πριν συμβεί η ζημιά. Τώρα έγινε η ζημιά. Δεν υπάρχει περίπτωση ο Ερντογάν να πάρει πίσω αυτό που θριαμβευτικά μάλιστα έπραξε, συμμετέχοντας στο κόψιμο της κορδέλας, αν θέλετε, της μονής της χώρας. Αυτό γιατί πάντων, θεωρώ ότι επειδή υπήρχε μια αντίδραση στην ελληνική κοινωνία, υπήρχε μια αντίδραση στην ελληνική κοινωνία, αυτό είναι προεκλογική δήλωση του κ. Μητσοτάκη για να θεωρήσει ο ελληνικός λαός ότι η ελληνική κυβέρνηση υπερασπίζεται τα μνημεία πολιτικού χαρακτήρα και θρησκευτικού χαρακτήρα που έχουμε στην Τουρκία. Αυτό γιατί λέτε το έκανε λίγες ημέρες πριν τη συνάντηση, κύριε Καλεντερίδη, αυτή την πρόκληση? Γιατί είναι πρόκληση. Ακούστε, καταρχάς να δούμε την ουσία και όχι τις εντυπώσεις. Η ουσία είναι η εξής, ότι ο Ερντογάν δουλεύει πάνω στο νεοοθωμανικό του όραμα, σε εισαγωγικά. Αυτό είναι μια στρατηγική, μάλιστα ο ίδιος αποκάλυψε στα εγγένεια που έκανε, ότι 5.500 οθωμανικά μνημεία στην Τουρκία αλλά και στη γεωγραφία της καρδιάς του, και η Τουρκία με στρατηγικό σχέδιο. Έχουμε κάποια προβλήματα στη σύνδεση με τον κύριο Καλεντερίδη. Τώρα σας ακούω. Όχι, τηλεφωνικά μπορούμε. Ναι. Θέλει λοιπόν ο Ερντογάν μέσα από αυτή τη στρατηγική ανάδειξης και αναπαλαίωσης των οθωμανικών μνημείων στην γεωγραφία της καρδιάς του, μέσα σε αυτήν είναι και η Ελλάδα, να κάνει μία νεκρανάσταση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Αυτό εντάσσεται στην στρατηγική χρησιμοποίηση ήπιας ισχύως, παράλληλα φυσικά, όπως με την άσκηση Θαλασσόλικος και με την άσκηση ΕΦΕΣ, χρησιμοποιεί και τη σκληρή ισχύ με την ήπια ισχύ, έχοντας ως στόχο να επανεγκαθιδρύσει την στρατηγική επιρροή της Τουρκίας στα όρια της παλιάς Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, στη γεωγραφία της καρδιάς. Μάλιστα. Τώρα, από ό,τι λέει το ρεπορτάζ, κύριε Καλεντερίδη, τη Δευτέρα η συνάντηση θα είναι μια συνάντηση χωρίς μεγάλη συνοδεία από τη δική μας πλευρά. Λίγες ώρες θα είναι εκεί στην Άγκυρα ο Έλληνας Πρωθυπουργός. Μόνο με τον κύριο Γεραπετρίτη νομίζω θα είναι μαζί, και με τους υπηρεσιακούς παράγοντες φυσικά που χρειάζονται σε τέτοιου είδους συναντήσεις. Δηλαδή δεν θα είναι κάτι όπως ήταν η επίσκεψη Ερντογάν στην Αθήνα. Και το σενάριο νομίζω της Καπαδοκίας δεν φαίνεται να υπάρχει. Να πήγαινε και στην Καπαδοκία. Κύριε Φερρυπακόπουλε, ακούστε. Η προσέγγιση της Τουρκίας προς την Ελλάδα εντάσσεται σε μια στρατηγική της Άγκυρας, η οποία στρατηγική υπάρχει εδώ και δεκαετίες, και από την προσέγγιση αυτή, με την προσέγγιση αυτή εξυπηρετούνται οι εθνικοί στρατηγικοί στόχοι της Τουρκίας. Και αυτή είναι η γαλάζια πατρίδα, αυτή είναι τα μνημεία, αυτή είναι το Κυπριακό. Όλοι οι στρατηγικοί στόχοι της Τουρκίας εξυπηρετούνται από την λεγόμενη ελληνοτουρκική προσέγγιση. Το θέμα είναι αν η Ελλάδα έχει στρατηγική, αν έχει εθνικούς στρατηγικούς στόχους και αν αυτοί οι εθνικοί στρατηγικοί στόχοι εξυπηρετούνται από την επιχειρούμενη ελληνοτουρκική προσέγγιση. Θεωρώ λοιπόν, επειδή ο κύριος Μητσοτάκης αντιλαμβάνεται ότι αυτοπαγιδεύτηκε με αυτή τη διαδικασία, ξέρουμε ποιοι του την έχουν προτείνει, ποιοι υπηρετούν
αυτό το σχέδιο χρόνια τώρα, που θα οδηγήσει νομοτελειακά στον έλεγχο του μισού Αιγαίου από την Τουρκία, ώρα γαλάζια πατρίδα. Ξέρουμε ποιοι είναι στην Ελλάδα και στην Αθήνα αυτοί οι οποίοι αγωνίζονται με όλες τους τις δυνάμεις για την υλοποίηση αυτού του σχεδίου. Το υιοθέτησε ο κύριος Μητσοτάκης και θα έλεγα ότι αντιλαμβάνεται τώρα προεκλογικά ότι έχει παγιδευτεί και προσπαθεί με κάθε τρόπο να έχει, αν θέλετε, τις λιγότερες συνέπειες από αυτή την προσέγγιση, η οποία δεν εντάσσεται σε κανέναν εθνικό στρατηγικό σχεδιασμό. Εντάσσεται στον εθνικό στρατηγικό σχεδιασμό της Τουρκίας και αυτό θα το δούμε το επόμενο διάστημα. Το βλέπουμε δηλαδή, όχι θα το δούμε. Το βλέπουμε, νομίζω ότι το βλέπουμε. Ακούω κάποιες φωνές πάντως, κύριε Καλεντερίδη, που άκουσα από τον κύριο Βελόπουλο και σήμερα, χτες, πότε έκανε τη δήλωση, ότι με αφορμή την ιστορία με τη μονή της χώρας, να μην πήγαινε ο κύριος Μητσοτάκης στη συνάντηση, να μην πάει Δευτέρα στην Άγκυρα δηλαδή, να ακυρώσουμε εμείς τη συνάντηση. Ακούστε, αυτό είναι σπασμωδικές ενέργειες θα τις ονόμαζα. Αρκεί ο κύριος Πρωθυπουργός να πάει στην Άγκυρα και να θέσει μια σειρά από ζητήματα. Δηλαδή, υπογράψαμε μια συμφωνία, μια διακήρυξη φιλίας και συνεργασίας στην Αθήνα και εσύ έκανες 1, 2, 3, 4, 5 προκλήσεις. Πες μου, κύριε Ταΐπ, εάν είσαι αποφασισμένος να συνεχίσεις αυτή τη ρότα, εγώ θα βγω από αυτή την αίθουσα και θα δηλώσω ότι τελειώνει η ελληνοτουρκική προσέγγιση. Και τελειώνει για τους ΑΒΓΔ λόγους. Άρα το ζήτημα είναι αν ο Έλληνας Πρωθυπουργός έχει σχέδιο με αυτή την ιστορία. Και όταν λέω έχει σχέδιο να εξυπηρετήσει τους εθνικούς στρατηγικούς στόχους αν υπάρχουν. Αν το σχέδιο είναι να εξυπηρετήσουμε τους στόχους της Τουρκίας, τι να πω. Ας πάει και ας τους εξυπηρετήσει. Αυτό δυστυχώς λυπάμαι να πω αυτά γιατί, ξέρετε, δεν είναι η μείζον πρόκληση, είναι η ένταξη του δόγματος της γαλάζιας πατρίδας με τους αντίστοιχους χάρτες στο εκπαιδευτικό πρόγραμμα της Τουρκίας και όχι η μονή της χώρας. Δηλαδή, ο μαθητικός κόσμος στην Τουρκία σε πληθυσμό είναι μεγαλύτερος από τον πληθυσμό της Ελλάδας. Εκεί θα ενσταλάζεται το δηλητήριο για την Ελλάδα της ιδιοποίησης του μεσού Αιγαίου από την Τουρκία, παρουσιάζοντας το μάλιστα ως πατρίδα. Άκουσον. Και γι' αυτό δεν άκουσα κανένα διάβημα να γίνεται κανένα διάβημα από την Ελλάδα. Και καμία δήλωση επίσημη. Συγγνώμη δηλαδή. Έχουμε υπογράψει πανηγυρικά, από τότε εκφράσαμε τις ενστάσεις μας, τη διακήρυξη των Αθηνών και είπαμε, παιδιά, για να υποβάλει μια διακήρυξη, βάζει και ένα πλαίσιο. Πού θα κινείται αυτή η φιλία? Δηλαδή, διακήρυξη φιλίας με γαλάζια πατρίδα γίνεται? Τώρα πάνε να μας πείσουν στην Αθήνα ότι γίνεται. Αυτό είναι το μείζον. Δηλαδή χαρίζουμε το μισό Αιγαίο στην Τουρκία με την στάση μας που κάνουμε ότι δεν συμβαίνει τίποτα. Ξέρετε τι θα γίνει, κύριε Πακόπουλε, σε 10-15 χρόνια? Τα παιδιά που διδάσκονται, τα εκατομμύρια των παιδιών που διδάσκονται ότι το μισό Αιγαίο είναι γαλάζια πατρίδα, θα έχουν γίνει πολίτες οι οποίοι θα ψηφίζουν και θα αποφασίζουν. Θα είναι βουλευτές, θα είναι υπουργοί. Τότε αυτούς τους ανθρώπους, καμιά κυβέρνηση στην Τουρκία, όσο καλή διάθεση και να έχει, δεν μπορεί να τους πει ότι δεν είναι πατρίδα του στο μισό Αιγαίο. Αυτό λοιπόν το αφήνουμε να προχωράει και κάνουμε συναντήσεις και μιλάμε για ελληνοτουρκικές προσεγγίσεις και για θετική ατζέντα. Γίνεται θετική ατζέντα με την Κύπρο σκλαβωμένη και με το μισό Αιγαίο να το χαρίζουμε στους Τούρκους? Με συγχωρείτε κύριε Πακόπουλε, αλλά ξέρετε, επειδή πηγαίνω στην Κύπρο και επειδή βλέπω εκατοντάδες χιλιάδες Έλληνες της Κύπρου να στέκονται απέναντι από τα σπίτια τους που είναι υποκατοχή, να βλέπουν αυτό το τερατούργημα στον Πενταδάκτυλο, και αυτή η υπόθεση να έχει γίνει με κέρυες ευθύνες της Αθήνας και με τους χουντέους και με τους πολιτικούς με τη λεγόμενη μεταπολίτευση, και η Ελλάδα την ίδια στιγμή, αντί να έχει ως στόχο την αποκατάσταση της εδαφικής ακεραιότητας και της συνταγματικής τάξης στην Κύπρο, κάνει αλλαξοτέτειες με την Τουρκία. Με συγχωρείτε, αυτό είναι λογικό? Υπάρχει ένας άνθρωπος στην Ελλάδα, κανονικός άνθρωπος, δεν μιλάω εγκάθετος,
που να δέχεται ότι μπορεί να γίνει ελληνοτουρκική προσέγγιση και φιλία με αυτή την κατάσταση στην Κύπρο και με το Αιγαίο χωρισμένο στη μέση? Άρα, κύριε Καλεντερίδη, τι έχουμε να περιμένουμε από τη συνάντηση της Δευτέρας? Να σας πω και κάτι άλλο. Υπάρχει και ένα άλλο θέμα. Εάν δηλαδή κάνουν κοινές δηλώσεις, γιατί ακούω ότι προσπαθούν να πείσουν τον Ερντογάν να μην μιλήσει κατά του Ισραήλ. Η Ελλάδα, ξέρετε, άσχετα τώρα με το τι συμβαίνει στη Γάζα, έχει συνάψει σχέσεις με το Ισραήλ, από τις οποίες αυτές σχέσεις συναρτάται η εθνική μας άμυνα. Είτε με το κέντρο εκπαίδευσης των χειριστών της πολεμικής αεροπορίας στην Καλαμάτα, είτε με διάφορα οπλικά συστήματα που σχετίζονται με την εθνική άμυνα στα νησιά του Αιγαίου. Που σημαίνει ότι αυτό καθορίζει σε έναν βαθμό, σημαντικό βαθμό, και τη στάση μας απέναντι σε αυτά που γίνονται στη Γάζα. Αν λοιπόν ο Έλληνας Πρωθυπουργός βρεθεί αντιμέτωπος με την καταιγίδα των επικριτικών δηλώσεων του Ισραήλ, θα πρέπει να πει κάτι, να απαντήσει. Πού πηγαίνει λοιπόν ξυπόλυτος στα αγκάθια ο κύριος Μητσοτάκης? Πέρα από τα άλλα του εθνικού ενδιαφέροντος που σας ανέφερα, πού πηγαίνει, έχει καταλάβει? Πού τον παρασέρνουν οι σύμβολοι του με αυτόν τον τραγέλαφο που λέγεται ελληνοτουρκική προσέγγιση? Μάλιστα. Τώρα, μιας και το αναφέρατε, κύριε Καλεντερίδη, θέλω να πάμε και σε εξελίξεις, σας παρακαλώ, στην Γάζα. Αυτή είναι η τελευταία ευκαιρία, εκτιμάτε, για μια συμφωνία εκεχηρίας? Έχει τιναχτεί στον αέρα και αυτή η ευκαιρία πλέον, όπως πάνε τα πράγματα? Νομίζω ότι στην προκειμένη περίπτωση η Χαμάς είναι παγιδευμένη. Δηλαδή, είδαμε ότι την προηγούμενη εβδομάδα έδωσε κάποια μηνύματα η Χαμάς ότι βλέπει με θετικό μάτι την πρόταση που είναι στο τραπέζι. Και αυτό μας έδωσε το δικαίωμα να πούμε ότι πιθανόν να έχουμε συμφωνία. Την Κυριακή, ο Υπουργός Εθνικής Ασφάλειας του Ισραήλ, ο Ιταμάρ Μπεν Γβίρ, που είναι ένας εκ των δύο υπερεθνικιστών και ακροδεξιών που στηρίζουν και συμμετέχουν στην κυβέρνηση Νετανιάχου, άλλος είναι ο Σμότρεχ, ο Υπουργός Οικονομικών, ζήτησε συνάντηση με τον κύριο Νετανιάχου και εξερχόμενος με έπαρση δήλωσε ότι δεσμεύτηκε ο Νετανιάχου να μην υπογραφεί καμία βλαπτική συμφωνία για την εκεχηρία και να μην ακυρωθεί η επιχείρηση στη Ράφα. Και είδαμε ότι την μεθεπομένη έγινε αυτό ακριβώς που προανήγγειλε ο Ιταμάν Μπεν Γβίρ. Δηλαδή, δεν ακυρώθηκε. Είχαμε την δήλωση της Χαμάς ότι αποδέχεται την πρόταση που είναι στο τραπέζι. Την δήλωσε του Ισραήλ ότι τώρα το αποδέχεσαι εσύ, δεν το αποδέχομαι εγώ. Και το βράδυ προχθές είχαμε αεροπορικούς βομβαρδισμούς σε 100 στόχους στην Ανατολική Ράφα και το πρωί από χθες είδαμε την εισβολή. Εδώ λοιπόν φαίνεται από τις σημερινές δηλώσεις του Νετανιάχου ότι παρουσιάζεται η όλη κατάσταση ως εξής για το Ισραήλ. Ότι η Χαμάς υποχρεώθηκε εν ώψη της επιχείρησης στη Ράφα να υποχωρήσει και να πει ότι δέχεται τη συμφωνία για να αποτρέψει την επιχείρηση. Εμείς θα συνεχίσουμε την επιχείρηση γιατί πιστεύουμε ότι όσο ασκούμε πίεση στη Χαμάς διευκολύνουμε την απελευθέρωση των ομήρων, απαντώντας έτσι και πίεση που δέχεται για το θέμα των ομήρων και σε επίπεδο κοινωνίας και σε πολιτικό επίπεδο από την αντιπολίτευση. Άρα φαίνεται ότι η επιχείρηση στη Ράφα χρησιμοποιείται από την κυβέρνηση Νετανιάχου ως ένα μέσο πίεσης και της Χαμάς να δεχτεί μια συμφέρουσα για το Ισραήλ συμφωνία και για την απελευθέρωση των ομήρων. Αν απελευθερωθούν οι όμηροι, κύριε Καλεντερίδη, πιστεύετε ότι είμαστε κοντά πλέον μετά σε εκεχηρία? Ακούστε, από ό,τι αντιλαμβάνομαι η στρατηγική του Ισραήλ, η στρατιωτική στρατηγική του Ισραήλ την επόμενη μέρα είναι η εξής. Αν απελευθερωθούν οι όμηροι, να μην ξαναγίνει μεγάλης κλίμακας επιχείρηση στη Γάζα, να γίνονται έφοδοι εναντίον
ομάδων της Χαμάς που λειτουργούν πλέον όχι οργανωμένα ως τάγματα και με αυτόν τον τρόπο σταδιακά σε βάθος χρόνου να αποδυναμώσουν ή να εξαλείψουν εντελώς τη Χαμάς, χωρίς όμως μεγάλες κλίμακας στρατιωτικές επιχειρήσεις. Άρα αυτό που βλέπουμε να είναι σε εξέλιξη είναι να δουλεύουν ήδη σε ένα πενταετές σχέδιο για την επόμενη μέρα στην Γάζα, το οποίο όμως σχέδιο θα εξυπηρετεί τους σχεδιασμούς της κυβέρνησης Νετανιάχου. Οι σχεδιασμοί αυτοί είναι η επόμενη μέρα χωρίς τη Χαμάς στη διοίκηση της Γάζας και χωρίς αποδοχή από πλευράς του Ισραήλ της λύσης των δύο κρατών, δηλαδή της ίδρυσης του Παλαιστινιακού κράτους. Και βέβαια έχουμε και το θέμα, το ανθρωπιστικό θέμα, πέραν της Χαμάς. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι Παλαιστίνοι πού θα μείνουν, τι θα κάνουν? Ακούστε, θέλω να σας πω κάτι. Υπάρχει μία σελίδα στο Twitter που γράφει Israel in Greece. Όταν έγινε η εισβολή της Χαμάς στις 7 Οκτωβρίου, παρακολουθούσα τα σχόλια. Τα σχόλια ήταν 90-95% υπέρ του Ισραήλ. Χθες είχε μία άλλη αντίστοιχη ανάρτηση στο συγκεκριμένο λογαριασμό και τα σχόλια ήταν ακριβώς αντίθετα. 95% κατά το Ισραήλ και μάλιστα με πολλά από τα σχόλια ήταν και υβριστικά. Και τι θέλω να πω? Το Ισραήλ φαίνεται ότι δεν λαμβάνει υπόψη του τις αντιδράσεις της διεθνούς κοινής γνώμης. Έχει ένα σχέδιο, όταν λέω το Ισραήλ εννοώ η κυβέρνηση Νετανιάχου που διαχειρίζεται τις τύχες του Ισραήλ. Έχουν ένα σχέδιο λοιπόν που φαίνεται ότι είναι ο πλήρης έλεγχος των Παλαιστινιακών εδαφών και στη Δυτική Όχθη και στη Λωρίδα της Γάζας. Και για να πετύχουν αυτό το σχέδιο δεν λαμβάνουν υπόψη τους τον ανθρώπινο και ανθρωπιστικό παράγοντα. Αυτό είναι κεντρική απόφαση της κυβέρνησης του Ισραήλ. Μάλιστα. Κύριε Καλεντερίδη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την συζήτηση και την ενημέρωση. Να είστε καλά, καλό μεσημέρι. Ευχαριστώ, να είστε καλά.